Λοιπόν, αγαπητοί τηλεθεατές, σήμερα θα κάνουμε ακόμη ένα live show του Yuri Gayle και θα δείτε ότι ό,τι κάνουμε είναι αλήθεια. Επειδή στα προηγούμενα βίντεο μερικοί δεν με πίστευσαν και άρχισαν να λένε ότι είχα άτομο κάτω από την έδρα, ότι κουντούσα όλα στο πόδι μου και αυτό δεν άκουσε καθόλου. Γι' αυτό σήμερα θα σας αποδείξω ότι ο Yuri Gayle ό,τι κάνει είναι αλήθεια. Λοιπόν, θα κουντήσω αυτή την καρέκλα, παιδιά του βλέπω και την περιφερειά, η πόλη ενός επιστήμου. Θα δηλωθούμε ότι η καρέκλα είναι μία καρέκλα. Λοιπόν, και τώρα θα συγκεντρωθώ και θα μιλήσω αυτή την καρέκλα. Παρακαλώ, ησυχία, συγκεντρωθώ. Γιαμακά! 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 Τι σημαίνει τώρα σκέφτεσαι μόνο? Καρέκλα. Πού είναι Χριστός. Έτσι. Χριστός. Ναι, Χριστός. Να έχει. Λοιπόν. Ναι, σωστά. Σου την καταγή σου! Όσοι δεν τα αφήνετε, κουράστηκα, ήταν δύσκολο, αλλά το περασέραμε. Ελπίζω να κρυφτήκατε ότι όσα κάνουμε είναι αλήθεια. Εγώ δεν κοροϊδεύω τον κόσμο. Εγώ είμαι ένας αληθινός μέσα. Ευχαριστώ.